Γεια σας! Σας παρουσιάζουμε τις συμβουλές μας για προστασία από online απάτες και επιθέσεις τύπου phishing. Να είστε προσεκτικοί με τυχόν ανεπιθύμητα email που παρουσιάζονται ως μηνύματα από χρηματοπιστωτικά ιδρύματα ή επώνυμες εταιρείες. Ελέγξτε αναλυτικά τις διευθύνσεις email. Είναι πιθανό η διαφορά στην ορθογραφία να είναι μόνο ένα γράμμα, το οποίο να διακρίνει την ψεύτικη από την αυθεντική διεύθυνση email. Μην ανοίγετε συνδέσμους με αμφισβητούμενο περιεχόμενο. Πριν εισάγετε ευαίσθητες πληροφορίες, ελέγχετε πάντα ότι το όνομα του ιστότοπου που αναζητάτε είναι γραμμένο σωστά. Αναζητήστε ένα εικονίδιο κλειδωμένου λουκέτου στο πεδίο που αναγράφεται η διεύθυνση του ιστότοπου. Η παρουσία του επιβεβαιώνει ότι αυτή η σελίδα προστατεύεται. Δημιουργήστε μια ξεχωριστή διεύθυνση email για αλληλογραφία με τράπεζες και άλλα αξιόπιστα ιδρύματα. Μην χρησιμοποιείτε την ίδια διεύθυνση email για ηλεκτρονικές αγορές ή εγγραφές σε φόρουμ και κοινωνικά δίκτυα. Επιλέξτε ένα ασφαλή κωδικό πρόσβασης. Μην χρησιμοποιείτε τους ίδιους κωδικούς πρόσβασης για τους διαφορετικούς λογαριασμούς. Ενεργοποιήστε την ασφάλεια 2 παραγόντων για τους λογαριασμούς σας, όπου αυτό είναι δυνατόν. Να είστε πολύ προσεκτικοί με τα τηλεφωνήματα από αγνώστους, ειδικά αν ζητούν προσωπικά ή οικονομικά στοιχεία. Διατηρήστε το λογισμικό της συσκευής σας ενημερωμένο. Παρακολουθήστε τους λογαριασμούς σας για ύποπτες συναλλαγές και σε περίπτωση που εντοπίσετε τέτοιες, ενημερώστε την τράπεζα.